Αλλά ρε μαλάκα για μισό μέτρο πάνω, έτσι να το σκόσουμε ρε. Μα πρέπει να βάλεις τα ξύλα μετά κάτω. Θα το βάλουμε ρε. Κάτσε τα ξύλα, κάτσε. Μαλάκα να είχα το βίντεο εδώ θα το είχαμε πάει ήδη κάτω τώρα. Ναι, όντως. Τι λες εσύ? Ναι, όντως. Άρα θεωρεί το Βίκτορα ανώτερο από σένα, από ό,τι ξέρεις το αντίθετο. Άντε, πήγαινε το κάτω. Μπορείς να το πάμε κάτω. Κάτω. Κάτσε να κάνουμε πρώτα από εδώ και βλέπουμε. Δεν μαθαίνει τίποτα. Θα κοπήσεις μπούμπας μαλάκα. Στροφές και αστροφές. Κάτσε. Κάντε εδώ πως είναι ρε παιδιά που είναι σηκωμένο. Για κάνω το βάλουμε μετά πιο μπροστά. Τώρα πώς τη βρίσκει με το σιδεράκι. Όλοι για μετακόμιση του φάζουν. Για δουλειά είναι ρε. Σημαίνει. Άντε. Βάλει το άλλο. Μόλις για αυτό βάλουμε το άλλο. Μα, Καλημέρα εσύ, κάτσε με τα φράπε. μόνο φραπέ στο χέρι δεν έχεις. Άρη, έλα. Τι πάμε ότι θα σπουδάσεις? Το δώρο. Κάτσε. Ναι, πηγαίνει προς το τοίχο άμα το πάρεις. Εγώ θα πάω προς τον τοίχο ρε. Κάνε το λίγο πιο εδώ έτσι. Αχ, Τι είπες? τίποτα. Πάω εσύ τώρα, εγώ δεν το παίρνω. Έλα τώρα που πήρατε χώρα. Κάτι Τούρκους. Το κάνεις και μόνο. Φτάσαμε στο τέρμα, γυαλίσει τελείως. Κάτσε. Φέρ' το πιο εδώ, Το μποξεράκι πάρε, είναι όλο έτσι. Σίγουρα περνάει εκεί. Ναι. Με αρχίδια όπως το λέω. Χτύπτε, μην χτυπήσετε. Εμείς σκύβουμε, αυτό δεν σκύβει όμως. Περνάει. Το πολύ πολύ θα περάσω Εκεί δεν από παίρνει γιατί την πόρτα για σένα, εδώ θα περάσει. Αυτός έχει. Ο Άγνος έχει. Δεν πήρα από ένα. Όπα την κεφάλι. Και τώρα εδώ στο χώμα. Θα το γυρίσετε και θα το βάλετε Τώρα εδώ γαμιόταν. εδώ. Εδώ να μην. Εδώ. Εδώ είναι η αποθήκη. Πού είναι η αποθήκη ρε? Εννοείς αυτό.